Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε 3 εναλλακτικές μάσκες, οι οποίες έρχονται να αντικαταστήσουν την κλασική πλέον Micro Mask της Aqualang, η οποία έχει σταματήσει να κυκλοφορεί στην αγορά εδώ και μερικά χρόνια. Να πούμε δύο λόγια για τη Micro Mask, η οποία αρχικά ονομαζόταν Marina, κυκλοφόρησε γύρω στο 2006. Ήταν μία μάσκα της Technisab και μάλιστα αυτή που έχω εδώ στα χέρια μου είναι από αυτή την πρώτη φουρνιά, γράφει δηλαδή εδώ πέρα Marina. Technisab και πάνω στη φούστα της σιλικόνης είναι τυπωμένο και το λογότυπο της Aqualang. Το επαναστατικό της συγκεκριμένης μάσκας ήταν ο πολύ μικρός εσωτερικός όγκος της, σε συνδυασμό με το πολύ μεγάλο οπτικό πεδίο. Και αυτό το κατάφερε φέρνοντας τα τζάμια πολύ κοντά στο μάτι. Δεν ξέρω αν ήταν η πρώτη μάσκα που το έκανε αυτό, αλλά σίγουρα ήταν από τις πρώτες μάσκες που το έκαναν. Πλέον θεωρούμε σύγχρονη μια μάσκα όταν φέρνει τα κρίσταλα κοντά στο μάτι. Αυτό που έχω να πω, ότι γενικότερα είμαι της άποψης του να δοκιμάζουμε καινούργια προϊόντα, του να δοκιμάζουμε καινούριες τεχνολογίες και να δοκιμάζουμε καινούριους σχεδιασμούς και καινούριες προτάσεις, ας το πούμε, προϊόντων. Ωστόσο, κάνω αυτό το βίντεο ακριβώς για να δείξουμε 3 εναλλακτικές λύσεις μιας παλιάς μάσκας, η οποία πλέον δεν κυκλοφορεί. Ο λόγος είναι γιατί πιστεύω ότι αυτή η μάσκα παραμένει σύγχρονη, είναι μια μάσκα δηλαδή που δεν θεωρώ ότι έχει ξεπεραστεί τουλάχιστον στο οπτικό πεδίο. Όποτε πέφτει στα χέρια μου μια καινούργια μάσκα, πάντα τη συγκρίνω με την Micro Mask που χρησιμοποιώ, που είναι η βασική μου μάσκα. Και πρέπει να πω ότι ακόμα δεν έχω βρει μια μάσκα η οποία να την ξεπερνάει στο οπτικό πεδίο. Οι διαφορές βεβαίως να πούμε ότι είναι ελάχιστες. Να σας πω τι κάνω. Κάθομαι σε ένα σταθερό σημείο, φοράω τη μάσκα και βάζω κάποια σημάδια πάνω, κάτω, δεξιά και αριστερά και με αυτόν τον τρόπο κάνω τη σύγκριση της μίας μάσκας με την άλλη. Στη Micro Mask πάντα θα δω κάτι παραπάνω στα σημάδια μου, ωστόσο οι διαφορές, ξαναλέω, είναι ελάχιστες. Και γι' αυτόν τον λόγο θα κάνω αυτό το βίντεο και θα παρουσιάσω 3 εναλλακτικές μιας παλιάς μάσκας. Η πρώτη μάσκα, η οποία έρχεται σε χάρτινο κουτάκι, είναι η Goblin της Salvimar και η οποία κυκλοφορεί μόνο σε μαύρο χρώμα. Η δεύτερη μάσκα είναι η X-Free της Mares, η οποία έρχεται σε πλαστικό κουτάκι προστασίας και η οποία κυκλοφορεί και σε άλλα χρώματα. Και τέλος η μάσκα με κωδικό 810 της εταιρείας Ξηφίας, η οποία και αυτή έρχεται σε πλαστικό κουτάκι προστασίας και την οποία εδώ την έχω σε άσπρο χρώμα, κυκλοφορεί και σε μαύρο χρώμα. Μια γρήγορη διαφορά που βλέπω ανάμεσα σε αυτές τις 3 μάσκες σε σχέση με την Micro Mask είναι ο τρόπος που συνδέεται το λουράκι της μάσκας με την μάσκα. Και οι 3 καινούργιες μάσκες έχουν μια προέκταση στη σιλικόνη της φούστας και όχι δηλαδή στο σκελετό της μάσκας όπως έχει η Micro Mask. Στη Micro Mask προεκτείνεται, ας το πούμε, ο σκελετός της μάσκας, το πλαστικό δηλαδή, κάνοντας εδώ μια υποδοχή πάνω στην οποία έρχεται το κλιπ του λουριού, ενώ στις άλλες 3 έχει ένα αυτάκι σιλικόνης, πάνω στο οποίο έρχεται και κουμπώνει το κλιπ. Αυτή θα έλεγα ότι είναι η μοναδική σχεδιαστική διαφορά. Κατά τα άλλα, το καλούπι είναι ακριβώς το ίδιο. Πρόκειται για μια μάσκα η οποία δεν ξεχωρίζει ο σκελετός με τη φούστα, δεν βγαίνει δηλαδή να αποσυναρμολογηθεί όπως κάνουν διάφορες μάσκες. Πρόκειται για μια μάσκα η οποία είναι ενσωματωμένος ο σκελετός στην φούστα, που σημαίνει ότι δεν αλλάζουν και τα κρίσταλα να μπουν κρίσταλα μοιοπίας. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι η σιλικόνη, η οποία ενώ στη Salvimar και στην Ξηφίας είναι γυαλιστερή, όπως είναι και στην κλασική Micro Mask. Και στη Mares το υλικό είναι matte, με κάποιο σχέδιο εδώ πέρα σαγρέ. Και στις 3 μάσκες βλέπουμε στην μύτη μια σαγρέ επιφάνεια για να πιάσουμε, ας το πούμε, πιο εύκολα τη μύτη μας, κάτι που δεν υπήρχε στη Micro Mask. Να πούμε τις τιμές. Η Goblin είναι γύρω στα 34 ευρώ, η Mares είναι γύρω στα 60 ευρώ, ενώ η Ξηφίας είναι και αυτή γύρω στα 33 ευρώ. Στο τελευταίο έτοιμο κατάλογο, αν δεν κάνω λάθος ήταν το 2020, η Micro Mask κόστιζε 69 ευρώ. Πιο κοντά σε αυτή την αρχική της τιμή λοιπόν είναι η Mares και στη μισή περίπου τιμή είναι οι άλλες 2, η Goblin και η Ξηφίας. Την Ξηφίας την έχω χρησιμοποιήσει, είναι δηλαδή η δικιά μου μάσκα, την έχω σαν δεύτερη μάσκα να υπάρχει και την έχω χρησιμοποιήσει κατά καιρούς. Το λευκό μ' αρέσει,
ειδικά στην αυτόνομη κατάδυση και όταν έχεις πάει με μεγάλη παρέα. Φορώντας μια λευκή μάσκα μπορεί το ζευγάρι σου να σε εντοπίσει πολύ εύκολα. Την έχω χρησιμοποιήσει λοιπόν και θεωρώ ότι είναι μια χαρά σαν μάσκα. Η Micromask είναι στα 150 γραμμάρια, η Mares είναι λίγο πιο βαριά στα 155 γραμμάρια, η Goblin είναι στα 145 γραμμάρια και η Xifias είναι στα 140 γραμμάρια. Τα λουράκια της Goblin και της X-Free είναι λίγο πιο φαρδιά, κάνει ένα κενό στη μέση του και μένει ανοιχτό, ενώ στη Xifias κάνει ένα κενό, αλλά αυτό το κενό μπορεί όταν τεντωθεί, ας το πούμε, να πλησιάσουν τα δύο λουράκια. Έχει μια τέτοια διαφοροποίηση, δηλαδή πίσω θα κάτσει λίγο καλύτερα το λουράκι της Mares και της Salvimar. Όπως έκανε, βλέπουμε και το λουράκι της Micromask, άνοιγε και αυτό. Μπορώ να πω ότι η Xifias και η Salvimar έχουν μια έτσι αρκετά παρόμοια εμφάνιση, ενώ η Mares ξεφεύγει λίγο, έχει ένα δικό της καλούπι ας πούμε και αυτό μάλλον είναι που δικαιολογεί και τη διαφορά που έχει στην τιμή. Κατά τα άλλα μου φαίνονται και οι τρεις ποιοτικές μάσκες, τα κλειψάκια τους έχουν ακριβώς την ίδια σχεδίαση. Τέλος, να πούμε για την σιλικόνη της, η οποία σιλικόνη και στις 3 περιπτώσεις και στις 4 περιπτώσεις είναι σχετικά σκληρή σιλικόνη και αυτό γιατί η μάσκα έχει αρκετά μικρή φούστα, αποτέλεσμα να πρέπει να είναι σκληρή για να μπορέσει να υποστηρίξει το σκελετό και τα τζάμια, να μην έρθουν δηλαδή να κουμπίσουν στο πρόσωπό μας. Και έτσι τώρα που το θυμάμαι, αυτό ήταν ένα πράγμα που μου είχε κακοφανεί όταν τη δοκίμασα για πρώτη φορά και μάλιστα ξαναγύρισα πίσω στην προηγούμενη, δηλαδή δεν τη χρησιμοποίησα, προτίμησα την προηγούμενη μάσκα η οποία ήταν και μικρότερου οπτικού πεδίου, ήταν και μεγαλύτερο εσωτερικού όγκου, αλλά επειδή ακριβώς είχε πιο μαλακιά σιλικόνη και μεγαλύτερη φούστα, καθόταν καλύτερα πάνω στο πρόσωπό μου, ωστόσο ήθελα να τη χρησιμοποιήσω. Έβλεπα και όλους να τη χρησιμοποιούν, ήταν δηλαδή μια μάσκα η οποία γρήγορα καθιερώθηκε στην αγορά και τελικά κατάφερα και τη χρησιμοποίησα και εγώ και δεν το μετάνιωσα. Πράγματι, κακοφαίνεται πάρα πολύ να φορέσω μια οποιαδήποτε άλλη μάσκα, ειδικά μάσκες πιο πριν από αυτή τη μάσκα. Πιο σύγχρονες μάσκες, να πω την αλήθεια, έχω φορέσει με αυτή τη λογική, δηλαδή μικρού όγκου, μεγάλου οπτικού πεδίου, αλλά θεωρώ ότι παραμένει αξεπέραστη, τουλάχιστον στο οπτικό πεδίο. Έχουν κυκλοφορήσει μάσκες οι οποίες έχουν και μικρότερο εσωτερικό όγκο, αλλά δεν νομίζω ότι στη ζυγαριά, ας το πούμε, του όγκου και του πεδίου εγώ προτιμώ τον όγκο, θα προτιμήσω το μεγαλύτερο οπτικό πεδίο. Αυτές λοιπόν ήταν οι τρεις μάσκες που αντικαθιστούν, ας το πούμε, την Micromask. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.